Καλώς ήρθατε στην Ολυμπιακή Ιδέα. Μια επιχείρηση που έχει έδρα το Delaware στις ΗΠΑ και μας δίνει τη δυνατότητα να εξοικονομήσουμε χρήματα από τα πάντα, αλλά και να κερδίσουμε χρήματα από τα πάντα. Η Ολυμπιακή Ιδέα, αναγνωρίζοντας την ανάγκη των επιχειρήσεων για αυξημένη πελατεία και την ανάγκη των απλών καταναλωτών για καλύτερες τιμές, έρχεται να ενώσει για πρώτη φορά στην ιστορία τη μικρομεσαία επιχείρηση και όχι μόνο με τον ανώνυμο καταναλωτή και να παρέχει κέρδος και στους δύο. Ταυτόχρονα όμως με αυτό παρέχει στον κάθε απλό άνθρωπο τη δυνατότητα να παράγει εισόδημα τόσο από τη σύσταση επιχειρήσεων όσο και από τη σύσταση καταναλωτών. Με ένα πρωτοποριακό πολυεπίπεδο σχήμα με το οποίο μπορείτε να κερδίσετε χρήματα ακόμη και αν δεν συστήσετε ποτέ κανέναν, με payout που πλησιάζει το 90% και με ένα έτοιμο σύστημα internet marketing που βρίσκει αυτόματα υποψηφίους από όλο τον κόσμο, η επιτυχία είναι ευκολότερη από ποτέ. Τι απαιτείται καταρχήν για να ξεκινήσετε? Απαιτείται εγγραφή στο site και μηνιαία συνδρομή $28, €20 δηλαδή. Για να έχουμε το δικό μας site, τη δική μας εφαρμογή στο κινητό, τη δική μας επιχείρηση, πρέπει να πληρώνουμε €20 το μήνα. Αυτά τα €20 μας καθιστούν ενεργά μέλη της Ολυμπιακής Ιδέας, μας προσφέρουν τη δυνατότητα να έχουμε εκπτώσεις στα πάντα, ταυτόχρονα όμως μας δίνουν και τη δυνατότητα να έχουμε τη δική μας ηλεκτρονική επιχείρηση στο χώρο της τεχνολογίας, με έδρα τον καναπέ του σπιτιού μας και μοναδικό εργαλείο τον υπολογιστή ή το smartphone μας. Οι συνεργάτες της Ολυμπιακής Ιδέας αμείβονται ανάλογα με τις βαθμίδες που έχουν πετύχει ή αγοράσει. Για να γίνουν λοιπόν κατανοητές οι αμοιβές, πριν προχωρήσουμε στην ανάλυση τους, καλό θα ήταν να καθορίσουμε αυτές τις βαθμίδες. Bronze είναι ένας συνεργάτης που έχει συστήσει 3 συνδρομητές, 3 μέλη. Silver είναι εκείνος που έχει συστήσει 6 συνδρομητές ή έχει συμβληθεί με την Ολυμπιακή Ιδέα σε τρίμηνη βάση. Πλατινένιος έχει φέρει στην επιχείρηση 10 μέλη ή έχει συμβληθεί με την Ολυμπιακή Ιδέα σε ετήσια βάση. Ζαφύρι έχει φέρει 20 συνδρομητές. Σμαράγδι έχει συστήσει 50, Διαμάντι έχει συστήσει κατά ελάχιστο 100 συνδρομητές. Για ανάλυση των αμοιβών τώρα. Οι τρόποι με τους οποίους μας πληρώνει η εταιρεία είναι οι εξής: αμοιβές από σύσταση επιχειρήσεων, αμοιβές από σύσταση συνδρομητών, matrix bonus, matching bonus, εκπληκτικά leadership bonuses και bonus αυτοκινήτου. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Αμοιβές από σύσταση επιχειρήσεων. Η Ολυμπιακή Ιδέα είναι η μόνη εταιρεία που δίνει τη δυνατότητα στους συνεργάτες της να συνδιαμορφώνουν το προϊόν και μάλιστα να το κάνουν αυτό κερδίζοντας χρήματα. Κάθε επιχείρηση πληρώνει €120 το χρόνο. Η Ολυμπιακή Ιδέα λοιπόν δίνει τη δυνατότητα στους συνεργάτες της, εκτός από μέλη, να συστήνουν και επιχειρήσεις. Για κάθε επιχείρηση που θα συστήσετε δικαιούστε €60 αν είστε Silver και 100 από τα €120 αν είστε πλατινένιος και πάνω. Θυμηθείτε ότι Silver και πλατινένιος μπορεί να γίνει κανείς ακόμη και χωρίς προσωπικές συστάσεις, επιλέγοντας απλά το τριμηνιαίο ή το ετήσιο πακέτο αντίστοιχα. Που σημαίνει ότι ακόμη και κάποιος που δεν θα συστήσει ποτέ κανένα συνδρομητή μπορεί να κερδίζει τα 100 από τα €120 που πληρώνει κάθε επιχείρηση. Αυτό είναι άμεση πώληση. Δεν έχει καμία σχέση με το πολυεπίπεδο σχήμα που θα αναλύσουμε παρακάτω. Δίνει άμεση προμήθεια 83% στους συνεργάτες που εισάγουν επιχειρήσεις, ένα ποσοστό που δεν υπάρχει σε καμία εταιρεία πουθενά στον κόσμο. Βγείτε στην αγορά, φέρτε καταστήματα και εισπράξτε επαναλαμβανόμενα €100 από κάθε κατάστημα κάθε χρόνο. Αμοιβές από σύσταση συνδρομητών. Όσο προχωράμε στις αμοιβές θα γίνεται όλο και καλύτερο. Το bonus αυτό ονομάζεται Appreciation Bonus και το λαμβάνουμε για όλους τους συνδρομητές που συστήσαμε προσωπικά. Εισάγοντας τους 3 πρώτους συνδρομητές μας, όποτε και να γίνει αυτό, γινόμαστε μέλη του 3 and Your Free Club και έχουμε πλέον έσοδα που υπερκαλύπτουν τη μηνιαία μας συνδρομή. Εισάγοντας 3 δεν θα ξαναπληρώσουμε ποτέ. Με τον τρόπο αυτό δίνεται ένας βραχυπρόθεσμος στόχος στην ομάδα μας που δημιουργεί ορμή από τη μία αλλά και σταθερότητα από την άλλη, μια που 3 συστάσεις μπορούν να κάνουν όλοι και από εκεί και μετά η συμμετοχή τους στο πρόγραμμα θα είναι εντελώς δωρεάν. Για την 4η, 5η, 6η, 10η, 15η σύστασή μας και μέχρι το άπειρο δικαιούμαστε επιπλέον appreciation bonus $7 από κάθε συνδρομητή. Οπότε
για κάθε μέλος που συστήνουμε και διατηρούμε. Αυξάνουμε το μηνιαίο μας εισόδημα κατά 7 δολάρια και δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στο πόσα μέλη μπορούμε να συστήσουμε και στο πόσα 7 δόλαρα θα δικαιούμαστε κάθε μήνα. Αν συστήσουμε 50 συνδρομητές θα δικαιούμαστε 350 δολάρια κάθε μήνα μόνο από το Appreciation Bonus. Matrix Bonus. Εδώ τα πράγματα σοβαρεύουν. Πώς δουλεύει? Άμεσα με την εισαγωγή μας στην εταιρεία δημιουργείται κάτω από εμάς ένα γενεολογικό δέντρο. Από εδώ και μετά θα το ονομάζουμε Matrix. Το Matrix λοιπόν αυτό κάτω από τον καθένα μας έχει 3 κενές θέσεις και αναπτύσσεται για τον καθένα μας μέχρι 8 επίπεδα βάθους. Οι θέσεις στο Matrix συμπληρώνονται από πάνω προς τα κάτω και από αριστερά προς τα δεξιά ανά ένα. Εξαιτίας του Matrix πληρώνεστε ακόμη και για ανθρώπους που δεν συστήσατε εσείς. Για ανθρώπους δηλαδή που τοποθετήθηκαν στο Matrix σας από δουλειά συνεργατών που βρίσκονται στα πιο πάνω επίπεδα από εσάς. Και με τον τρόπο αυτό οι συστάσεις ενός συνεργάτη που δουλεύει επαγγελματικά το πρόγραμμα πηγαίνουν και κουμπώνουν κάτω από τους ήδη υπάρχοντες συνδρομητές και αυτό δημιουργεί μια τεράστια δυναμική στο σύστημα, αφού ακόμη και άνθρωποι που ποτέ στην ιστορία δεν θα εισάγουν κανένα προσωπικά, στο τέλος μπορεί να βρεθούν με ομάδα. Βέβαια, αν όλοι περιμένουν τον ένα να τους γεμίσει το Matrix, αυτό δεν θα συμβεί ποτέ. Η λογική του Forced Matrix είναι να δουλέψουμε όλοι μαζί σαν ομάδα και παραπάνω να βοηθάνε όσους βρίσκονται στα κατώτερα επίπεδα. Στο ίδιο το Matrix τώρα. Τα επίπεδα 1 έως 5 είναι διαθέσιμα σε όλους, χωρίς προϋποθέσεις. Το έκτο επίπεδο απαιτεί τη βαθμίδα του Silver, 6 προσωπικές συστάσεις δηλαδή, ή τριμηνιαίο πακέτο συνδρομής. Το 7ο επίπεδο απαιτεί τη βαθμίδα του Πλατινένιου, 10 προσωπικές συστάσεις συνδρομητών ή ετήσιο πακέτο συνδρομής. Το 8ο επίπεδο αφορά μόνο σοβαρούς συνεργάτες, απαιτεί τη βαθμίδα του Ζαφυριού που θυμίζω ότι είναι 20 προσωπικές συστάσεις συνδρομητών, είναι διαθέσιμο δηλαδή για όσους πραγματικά δουλέψουν το πρόγραμμα, προτείνουν την εφαρμογή και εισάγουν πολλούς νέους συνδρομητές στην εταιρεία. Με τον τρόπο αυτό, αν συστήσουμε στην Ολυμπιακή ιδέα ή το κάνουν αυτό ή πάνω από μας αντί για μας και το Matrix μας αρχίζει να γεμίζει κόσμο, τότε για κάθε χρήστη που υπάρχει στα επίπεδα 1 έως 8 και εφόσον πληρούμε τις προϋποθέσεις που αναφέρθηκαν πριν, δικαιούμαστε $1 κάθε μήνα από κάθε θέση. Βέβαια, οι άνθρωποι δεν είναι στρατιωτάκια να εισάγει ο καθένας από 3 και το Matrix να αναπτύσσεται ομοιόμορφα. Άλλος θα συστήσει 50 συνδρομητές, άλλος δεν θα συστήσει κανέναν. Κρατάμε το γεγονός ότι μπορούμε να κερδίζουμε χρήματα μέχρι και το 7ο από τα 8 επίπεδα του Matrix, ακόμη και αν δεν συστήσουμε ποτέ κανέναν προσωπικά. Ακόμη και χωρίς εγγραφές, θεωρητικά ιδανικά, δικαιούστε εισόδημα μέχρι $3.279 κάθε μήνα, αρκεί να ξεκινήσετε με το ετήσιο πακέτο και να συμπληρωθεί πλήρως το Matrix σας. Για τα ζαφύρια και πάνω, το μέγιστο ποσό από το Matrix, στην πλέον ιδανική περίπτωση, μπορεί να φτάσει μέχρι και τα $9.840 το μήνα. Στο παράδειγμα που φαίνεται στην προβολή, υποθέτουμε ότι ξεκινάτε, εισάγονται 3 συνεργάτες στην πρώτη σας γραμμή, εισάγουν και αυτοί από 3 ο καθένας και έχετε 9 άτομα στο δεύτερο επίπεδο. Υποθέτουμε επίσης ότι από εκεί και μετά κάποιοι θα διαφορήσουν, κάποιοι δεν θα είναι ικανοί, θα υπάρχουν απώλειες και δεν θα ακολουθεί ο τριαδικός κανόνας 27, 81, 243 κλπ. Αν λοιπόν καταφέρετε να φτιάξετε ένα τέτοιο μικρό δικτυάκι, τα έσοδά σας κάθε μήνα μόνο από το Matrix Bonus θα είναι $712. Λοιπόν, αρκετά είπαμε για το Matrix. Το Matrix αναπτύσσεται και δίνει εξαιρετικό κέρδος και δίνει το κέρδος αυτό είτε δουλέψουμε στην εταιρεία είτε όχι. Κανείς δεν μπορεί να σας εγγυηθεί ότι κάποιος άλλος θα γεμίσει το δικό σας Matrix. Υπάρχει όμως η πιθανότητα, ειδικά τώρα που είναι ακόμα αρχή, να συμβεί κάτι τέτοιο. Τα λεφτά όμως, τα πραγματικά λεφτά, δεν είναι στο Matrix. Θα δούμε τον επόμενο τρόπο αμοιβών και θα καταλάβετε αμέσως τι εννοώ. Το Matching Bonus. Η αμοιβή αυτή είναι σχεδιασμένη για ανθρώπους που θα δουλέψουν επαγγελματικά, θα αναπτύξουν δίκτυο και θα εισάγουν πολλούς νέους συνδρομητές στην εταιρεία. Το Matching Bonus είναι μια αμοιβή επί της 100 επί των κερδών του Matrix κάθε συνεργάτη που συστήσαμε προσωπικά. Κάθε συνδρομητής δηλαδή που εμείς συστήσαμε προσωπικά και εισάγαμε στην επιχείρηση, μόλις αποκτήσει έστω και ένα μέλος στο Matrix του, δικαιούται αμοιβής. Αν έχει $1 δολάριο, αν έχει μια ομάδα ανθρώπων, σαφώς πολύ περισσότερα χρήματα. Το Matching Bonus λοιπόν
κλιμακώνεται όπως φαίνεται στην προβολή. Αν είμαστε bronze, δικαιούμαστε κάθε μήνα 10% από τα χρήματα που κερδίζει κάθε άτομο που συστήσαμε προσωπικά, σαν silver 20%, σαν platinum 30% και όταν γίνουμε ζαφύρια 40% και σαν σμαράγδια και διαμάντια 50% από όσα χρήματα κερδίζουν οι άνθρωποι που συστήσαμε προσωπικά στην Olympic Idea. Και με αυτό δεν εννοούμε ότι ο φίλος μας ο Γιάννης που αποτελεί προσωπική μας σύσταση θα έπαιρνε $100 και τώρα θα πάρει 50 αυτός και 50 εμείς. Εννοούμε ότι ο Γιάννης θα πάρει ό,τι δικαιούται, τα $100 δηλαδή, και η εταιρεία θα δώσει σε εμάς επιπλέον $50 ως matching bonus. Σκεφτείτε για παράδειγμα να έχετε εισάγει 20 συνδρομητές, να κερδίζουν ο καθένας τους μηνιαία $300 και εσείς να δικαιούστε 40% από τα χρήματα αυτά. Γι' αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα, το δικό σας matching bonus θα είναι $2.400 κάθε μήνα. Τα λεφτά είναι πολλά. Για όσους πάρουν σοβαρά αυτό που βλέπουν σήμερα, το μέλλον θα είναι εξαιρετικό. Νομίζετε ότι τελειώσαμε? Κάνετε λάθος. Το κερασάκι στην τούρτα είναι τα μπόνους ηγεσίας. Κατακτώντας τον τίτλο του ζαφυριού, κάνοντας 20 προσωπικές συστάσεις δηλαδή, δικαιούστε μπόνους ηγεσίας $1 σε όλο το enroller tree σας, δηλαδή σε όσους έχετε συστήσει προσωπικά, σε όσους έχουν συστήσει εκείνοι και εκείνοι και εκείνοι και εκείνοι και ούτω καθεξής, σε άπειρο βάθος μέχρι να βρεθεί άλλο ζαφύρι. Τα μπόνους ηγεσίας δεν σταματούν ούτε στο 6ο, ούτε στο 7ο, ούτε στο 8ο επίπεδο, ούτε πουθενά. Κλιμακώνονται στο βάθος μέχρι το άπειρο ή μέχρι να βρεθεί ο αντίστοιχος βαθμός κάπου πιο χαμηλά. Όταν φτάσετε το επίπεδο του σμαραγδιού, 50 προσωπικές συστάσεις δηλαδή, δικαιούστε ακόμη $1 από όσους έχετε στο enroller tree σας. Επίσης σε άπειρο βάθος. Επίσης σταματώντας μόνο σε σμαράγδια του βάθους σας. Και το καλύτερο, το μπόνους αυτό λειτουργεί αθροιστικά στον μπόνους του ζαφυριού. Δικαιούμαστε δηλαδή και τα δύο μπόνους. Για τον απόλυτο δικτυωτή που θα γίνει διαμάντη συστήνοντας 100, υπάρχει ακόμη ένα μπόνους ηγεσίας. Ένα επιπλέον $1 από όλη την προσωπική του ομάδα. Και σωστά μαντέψατε, το μπόνους αυτό το δικαιούται σε όλο το δέντρο του και δεν σταματάει πουθενά παρά μόνο σε διαμάντια του βάθους. Το δικαιούστε και αυτό σε άπειρο βάθος και σε άπειρο πλάτος και ναι, λειτουργεί επίσης αθροιστικά. Το διαμάντι δικαιούται και τα 3 μπόνους ηγεσίας. Και αν αυτά δεν είναι αρκετά, θα σας αγοράσουμε και αυτοκίνητο. Με την Ολυμπιακή Ιδέα μπορείτε πολύ σύντομα να αποκτήσετε το αυτοκίνητο που επιθυμείτε. Ό,τι μάρκα θέλετε, ό,τι χρώμα θέλετε, ό,τι τύπο αυτοκινήτου θέλετε. Κάντε 20 προσωπικές συστάσεις, χτίστε μια ομάδα 300 συνδρομητών και αποκτήστε το αυτοκίνητο της επιλογής σας με leasing $300, το οποίο θα το πληρώνει για σας η Olympic Idea. Μάλιστα, και όλα αυτά κοστίζουν €20 και αν φέρω 3 δεν θα ξαναπληρώσω ποτέ. Ναι, ακριβώς αυτό είναι. Η Ολυμπιακή Ιδέα αποτελεί σήμερα τη μεγαλύτερη επιχειρηματική ευκαιρία χαμηλού κόστους που κυκλοφορεί στην αγορά, γιατί γεννήθηκε από ανθρώπους με αξίες και ιδανικά που πιστεύουν στη δύναμη μιας παγκόσμιας ομάδας καταναλωτών. Πιστεύουν στην ανάπτυξη των επιχειρήσεων με σύγχρονες μεθόδους, πιστεύουν στην ελεύθερη και παγκόσμια οικονομία, πιστεύουν στη δημιουργία εισοδήματος με απλό και σύγχρονο τρόπο προσιτό στον καθένα, πιστεύουν στις αξίες της οικογένειας, της ανταμοιβής και της ελευθερίας. Δρούν τοπικά αλλά σκέφτονται παγκόσμια με στόχο μια κοινωνία ίσων ευκαιριών ανάπτυξης. Αυτή είναι η Olympic Idea, η σύγχρονη ιδέα που μας ενώνει παγκόσμια. Το επόμενο βήμα σας τώρα. Αν το κάνετε, θα ξεκινήσετε με €240 τη δική σας επιχείρηση στον χώρο της τεχνολογίας από τον καναπέ του σπιτιού σας. Οι τρόποι επικοινωνίας φαίνονται στην προβολή. Σας φαίνεται απίστευτο? Είναι πέρα για πέρα αληθινό. Μιλάμε για νόμιμο, σταθερό, επαναλαμβανόμενο εισόδημα χωρίς κανένα ρίσκο. Συμμετέχετε, διαφημίζετε το πρόγραμμα και αμείβεστε γι' αυτό. Αν ψάχνετε μια ευκαιρία να πραγματοποιήσετε τα όνειρα και τους στόχους σας,
Αν ψάχνετε μια δυνατότητα να πετύχετε συμμετέχοντας σε κάτι πρωτοποριακό, έχετε πλέον στα χέρια σας μια καταπληκτική ευκαιρία. Μια ευκαιρία να αναπτύξετε το δικό σας πελατολόγιο, τη δική σας ομάδα, τους δικούς σας συνεργάτες, τη δική σας online επιχείρηση, τη δική σας οικονομική ανεξαρτησία. Αν καταλάβατε την ευκαιρία, θα χαρώ να συνεργαστώ μαζί σας. Αν όχι, σας ευχαριστώ που είχατε την υπομονή να με παρακολουθήσετε. Καλή σας απόφαση, ό,τι και αν αποφασίσετε.